Τι κάνεις εκεί? Squats. Squats πάλι. Ναι, ρε, εσύ, πρέπει να χτίσω. Τι να χτίσεις πάλι, δεν έχουμε πει πρέπει να χτίσεις χέρια. Για χέρια κάνω squats, ρε μαλάκα, για χέρια. Για χέρια. Ναι, ρε, εσύ, και τι άλλο να κάνω. Ξέρεις πόσο βοηθάει. Για κοίτα όμως αυτόν εκεί πίσω. Ποιον, κάτσε να αφήσω την μπάρα. Ποιον λες. Πάμε να δούμε. Τι είναι εγώ. Θα δεις. Και αυτός θα δεις ότι ξέρει. Ρε φίλε, συγγνώμη. Καλησπέρα. Να σε ρωτήσω, δηλαδή, εγώ μιλάω με τον φίλο μου εδώ πέρα και του λέω πώς κάνουμε squats για να χτίσουμε χέρια. Ισχύει αυτό? Καλά δεν λέω. Squats για χέρια. Ναι, όχι. Λοιπόν, χέρια, Ναι. Άσε εδώ. Για πες. Παπουτσάκι βλέπω είσαι έτοιμος. Ωραίο. Φωτιά το παπούτσι, θα πάρουμε και φωτιά εδώ. Ωραία. Χαμός, Ωραία, αλλά ωραία. κοίτα, εδώ τα χαλάμε λίγο. Τι, για πες. Αμανικάκι. Αμανικάκι. Δεν μας εμποδίζει, τώρα κρίμα είναι. Ναι. Φαίνεται λίγο το πρίξιμο. Άρα δηλαδή ουσιαστικά θα εμποδίσω το χέρι δηλαδή με το. Θα εμποδίσει την ανάπτυξη του χεριού, γιατί χωρίς αμάνικο το χέρι δεν αναπτύσσεται. Αυτό είναι κάτι το οποίο το ξέρουν όλοι στον χώρο. Α, λογικό. Ωραία, άρα τσιμπάω αμανικάκι και αρχίζουμε. Και φύγαμε. Θα γίνει φωτιά η φάση. Ωραία. Τέλεια. Πάμε. Τι είναι, παιδιά, Άβης εδώ. Είμαστε σε άλλο ένα βίντεο μαζί. Με έχετε πρίξει να κάνουμε και λίγο bodybuilding. Αποφάσισα ότι είναι ευκαιρία να σας δείξω πώς να κάνετε τεράστια χέρια. Το θέμα είναι δεν ξέρω πώς. Αλλά εδώ γι' αυτό φώναξα το φίλο μου τον Σωτήρη. Σωτήρη, μίλα. Καλησπέρα, είμαι ο Σωτήρης. Είμαι πανελλήνιος πρωταθλητής στο bodybuilding στην κατηγορία Men's Physique και ασχολούμαι με το bodybuilding 10 χρόνια. Και σήμερα θα μάθουμε πώς να κάνουμε χέρια. Τέλεια. Ορίστε. Λοιπόν, για πες πώς θα πάει, πώς θα το κάνουμε, τι θα κάνουμε σήμερα, πώς θα το Λοιπόν, κάνουμε. αν και ο πρωτεύων εμείς για να χτίσουμε ένα μεγάλο χέρι είναι ο τρικέφαλος, σήμερα αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε το δικέφαλο γιατί είναι λίγο πιο θεαματικό. Οπότε θα ξεκινήσουμε με ένα πάρα πολύ ωραίο γίγαντο σετ, να νιώσουμε ένα πρίξιμο το οποίο δεν έχουμε ξανανιώσει. Ο Αβί, δηλαδή, εγώ το έχω νιώσει. Και βλέποντας και κάνοντας στη συνέχεια. Τι θα γίνει, θα μετρήσουμε τα χέρια μας πριν ξεκινήσουμε την προπόνηση και θα μετρήσουμε τα χέρια μας μετά την προπόνηση, να δούμε τι δουλειά θα γίνει με το pump. Πώς ακούγεται? Πάρα πολύ ωραίο. Λογικό. Το λογικότατο. Έτσι θα είσαστε σίγουροι ότι πιάνει το πρόγραμμα για τεράστια χέρια. Έλα, φύγαμε. 1 hour later. Έλα, είμαι ετοιμασμένος. Το έχουμε. Κάτσε, Έλα. τώρα εσύ θα κάνεις χέρια. Ναι, μπορώ να πάθω. Τι θες να πάθω, τίποτα, είναι επικίνδυνο. Παιδιά, bodybuilding είναι επικίνδυνα πράγματα. Προσέξτε πώς θα τα κάνετε. Πες, τι βγάζω. Η μπλούζα μας κάνει. Ωραία, ιδέες. Όλα τα υπόλοιπα βγάλτα. Γρήγορα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Λοιπόν, λίγο ghetto alert. Λοιπόν. Ναι, μεγάλη φορά. Μη σου φάω κάτω στο μαλακία. Για να δούμε. Αυτή τη στιγμή έχουμε 40. Για να δω στην κάμερα. Ναι, έλα να δεις. 40 πόσο? 40. Τι ξέρω. 43. 42, 43, 43,1. Έχω μεγαλώσει. Να δούμε και το άλλο χέρι. Να δούμε και το άλλο χέρι. Γίνεται. Να δούμε. Μακάρι να μην είχαμε. Καλά θα ήταν. 41,4. Για μένα θα χρειαστούμε λίγο. Κάτσε. Θέλει κι άλλο, θέλει κι άλλο. Ναι. Θέλει κι Να δούμε άλλο. πώς θα χρειαστεί, Ωραία, κάπου εκεί. Κάπου εκεί, μια χαρά Αυτό είσαι. είναι σίγουρα για το δικέφαλο ή για άλλο όργανο του σώματος? Όχι, αυτό είναι για το πουλί μου. Κάτω! Το έχουμε. Σωστά. Τσίμπατο, ναι, κράτο το την ακρούλα. Πάω. Είμαστε στα 38. 38. Εντάξει. Καλά είσαι. Εντάξει, δεν είναι. Καλά πάμε. πάμε. Εγώ είμαι χαρούμενος που δεν είμαι 20. Βάλε στο πικ. Εγώ έχω πικ, δεν έχω. Κάνω τέτοια πράγματα εγώ. 38 μισό. Εντάξει, καλό. Είμαι χαρούμενος για μένα. Είμαστε average human. Average people. Άρα πόσο έχουμε, εσύ είσαι, τα δύο χέρια σου ήταν 42 και 42 μισό. 42 μισό και εγώ είμαι 38 και 38 μισό. Λοιπόν, έλα. Πάμε να τα Βγήκα κάνουμε. βάρος. 65 εσύ και 60 εγώ. Το Ωραία, έχουμε. το έχουμε. Ωραία, πάμε. Πες μου τώρα τι ασκήσεις θα κάνουμε. Ξεκινήσουμε δικέφαλο, όπως είπαμε. Ωραία. Θα κάνουμε giant set. Τώρα τι είναι το giant set? Είναι 4 και πάνω ασκήσεις, η μία μετά την άλλη χωρίς διάλειμμα. Στην προκειμένη περίπτωση θα κάνουμε 4 ασκήσεις. Ξεκινάμε, κάνουμε δικεφάλων ίσια μπάρα βαριά. Συνεχίζουμε με επικλινή πάγκο αλτήρες. Να κρεμάσουμε λίγο εδώ πέρα να έχουμε ένα ωραίο stretch. Συνεχίζουμε απομόνωση στο μαξιλάρι με cable, τα ελληνικά καλώδια. Και τελειώνουμε με hammer. Δηλαδή το. Ελληνικά σφυρί. Στα ελληνικά σφυρί. Σφυρί. Άρα το giant set για να καταλάβω ουσιαστικά είναι κάτι παραπάνω από super set. Ναι. Είναι το αμέσως επόμενο. Υπάρχει διαφορά- πάγι πάνω από giant. Υπάρχει monster set. Τι κάνεις εκεί. Προσεχή. Άλλη αυτό. Δεν έχει. Το λεγόμενο σύστημα υπερσυρών, γιατί το set στα ελληνικά είναι σειρά, έτσι λέγεται. Και το θέμα είναι ότι θέλεις 4 και πάνω ασκήσεις, ώστε να έχεις αυτό το ερέθισμα που θα λάβεις τώρα. Ωραία, λοιπόν, άντε, έλα, πάμε.
Αλλά έκατσα. Ωραία, ωραία. Άρα είναι σειρά μου τώρα. Είναι η σειρά σου. 8 εδώ. 8 με 10, εδώ 10 με 12. 10 με 12. 12 με 15. Ναι. Ναι. Και 12 με 15 σφυγιά. Πήγαμε. Πιο αργά. Μη βιάζεσαι. Εκεί. Τρέχα. Minimum effort 12. Πάμε. Ένας φίλος μου λέει, ο George Michael, λέει ότι για να ξέρεις κάνει καλό bicep workout πρέπει να μην μπορείς να κουμπίσεις τον ώμο σου. Ισχύει αυτό? Ισχύει αυτό. Εγώ έχω δρόμο ακόμα. Να κουμπάω λίγο. Πάμε να μην το ακουμπήσουμε. Λοιπόν, από την αρχή Στην αρχή. μου έκανε παρατήρηση λίγο για την τεχνική μου. Ήταν λίγο γρήγορος. Λίγο Και το αργό καλό είναι. εκρηκτικό αγόρι. Λοιπόν, τώρα θα το κάνουμε αργά, Τέλεια. Γενικότερα στην υπερτροφία είναι καλό οι έκεντρες επαναλήψεις, αλλιώς αρνητικές, να γίνονται ένα τόνο πιο αργά. Γιατί έτσι ο μυς μας είναι σε περισσότερη ένταση. Και όσο περισσότερο χρόνο κάτω από ένταση είμαστε, τόσο καλύτερο αποτέλεσμα θα έχουμε. Πιάνω και τρακέφαλος. Αυτό είναι πιο δύσκολο. Ναι, οκ, το δέχομαι. George Michael μέχρι εδώ πάει. Νομίζω ήρθε η ώρα να βαρέσουμε τρικέφαλο, Να σου πω όμως, Για δες. να μην πιούμε πρώτα ένα pre-workout. Πάμε για pre-workout. Πάμε για ένα pre-workout. Τι έγινε? Να σου πω, Στρατή. Για πες. Είναι ορισμένοι οι οποίοι αγοράζουν Jeep προφανώς και άλλοι οι οποίοι αγοράζουν Shaker. Κοίταξε να δεις. Έχει μερικά χρονάκια θα πάει και το Jeep. Ναι, εντάξει, είναι, ξέρεις, όταν έχεις το budget για Shaker, παίρνεις Shaker. Όταν έχεις το budget για Jeep, παίρνεις Jeepάκι. Θα το πάρει το τζιπάκι. Δεν ξέρω. εκεί. Τίποτα. Και ώρα να χτυπήσουμε τρικεφάλους. Τρικεφάλους, θα κάνουμε πάλι giga set. Πάλι γιγαντο set. Θα ξεκινήσουμε το αγαπημένο μας καλώδιο. Θα κάνουμε push downs με την ίσια αυτή την μπαρίτσα. Θα πούμε γαλλικές με στραβόμπαρα από Γαλλία. Fringe. Μετά θα συνεχίσουμε τροχαλία σχοινή και θα κλείσουμε με βυθίσεις μέχρι αποτυχία. 2 θα κάνω. Μια μισή. Παίζει να μην μου δώσει ούτε το μισό. Μία, 1,2. Είναι υπερβολικό θα κάνει. Ξεκινάς εσύ πάλι. Ξεκινάω Αβή. Jeeps μέχρι αποτυχία. μέχρι αποτυχία. Η ζωή μου όλη. Είναι ένας κυριούλης εδώ που λέει Στρατή, που είναι λίγο. Δεν του αρέσει πολύ το μπάνιο. Για πες. Ρε φίλε, δεν ξέρω τι βρωμάει, πόδια, δεν ξέρω τι, αλλά είναι. Νιώθω ότι μπαίνεις ένα γυμναστήριο και γίνεται δουλειά. Αυτό, ξέρεις ότι αυτός Άμα δεν μυρίζει, δεν. Δεν θα πω μεγάλες κουβέντες, αλλά μπορεί να μην χρησιμοποιούμε τόσο πολύ τους δικεφάλους από άποψη δύναμης του strongman, αλλά τουλάχιστον τους τρικεφάλους για τα press, όσο να είναι μαζί με τους ώμους μπαίνουν. Οπότε θέλω να έχω ψηλές εντάξει, μην. Η στιγμή της αλήθειας. Έχω κανένα 10. Καλά είσαι. 3, 2, 1, πάμε. Lightweight. Easy.
Πάμε και. Έλα. Πάμε και άλλη μία, είμαι εδώ. Εδώ παίρνεις εδώ στρατή. Μπράβο. Πάρε όμως και ένα περίπου, τώρα πάρε γάμπα. Πάρε λίγο γάμπα. Να δεις πού βάζει. Βλέπεις που βάζει γάμπα. Εγώ το είπα. Το είπα ότι βάζει γάμπα. Μπράβο. Ωραία. Εντάξει, το περίεργο είναι εκεί πέρα. Ναι. Είναι τόσο χαμηλή αντίσταση. Το μυαλό δηλαδή με το που το πιάνει, αλλά δεν γίνεται να το κουνήσεις μετά. Σειρά μου. Άντε πάμε. 40. 40 σκληρό. Γι' αυτό. Λοιπόν, θα δοκιμάσει, επειδή τα 27,5 ήταν λίγα για αυτόν, θα δοκιμάσουμε με τα 40. Εκεί άμα δεν βγάλουμε θα βάλουμε 35. Θα ρίχνουμε, το κάνουμε drop set. Σε 3, 2, 1, έφυγες. 2, πάμε. 3, 4. Α, ναι, γαλλικές. Γαλλικές, γρήγορα. Με την ισορροπία. Ξεφύσα. Σήκω. Και ανοίγεις και μένεις. Ανοίγεις κι άλλο. Να τεντώσει. Τεντώνει. Κοίταξες πως μπορώ, άμα το κάνω έτσι. Έτσι, ναι. 6 δεν έκανες. 6 έκανα. 7 και κόβω. Πόσα κιλά είσαι? 92. Α, εγώ είμαι 88. Στα κιλά σου έκανα καμία σαρδαριά. 1000 αγώνες. Ωραίος. Πόδια μπήκαν εδώ. Όλα. Πόσες. Νομίζω χρησιμοποίησα και αυτή. Για πες μου, δεν ξέρουν τα παιδιά τι έχει σπουδάσει και πάει λέγοντας. Λοιπόν, εγώ είμαι τελειόφυτος Γυμναστικής Ακαδημίας Αθηνών, ΤΕΦΑ Αθηνών δηλαδή. Έχω και 3 πτυχία από ιδιωτικές σχολές. Έχω από το Studio One το EBC Training System, που μεταφράζεται ως ενισχυμένη σωματική συνειδητότητα. Δηλαδή, μαθαίνεις στον άνθρωπο πώς να μάθει να ελέγχει το σώμα του και να νιώθει αρθρώσεις κλπ. Έχω το Group Leader Exercise με ομαδικά προγράμματα και το λεγόμενο Exercise to Music, δηλαδή πατάς πάνω στη μουσική aerobic κλπ. Και το personal training από το Studio One. Άρα κάτι έχεις μάθει για Κάτι έχουμε, κάτι γίνεται. Κοίταξε, και πολύ σημαντικό είναι ότι μαθαίνεις τη θεωρία να το εφαρμόζεις στην πράξη. Δηλαδή, μόνο η θεωρία δεν φτάνει τόσο ώστε να είσαι ένας ικανός και να δείξεις και να προπονήσεις κάποιον. Γιατί εγώ ό,τι έχουμε δείξει σήμερα το έχω προπονήσει πάνω μου και έχω δει πως είναι. Αυτό που κάνουμε εμείς δεν είναι. Σήμερα απλά το ξεφτιλίζουμε λίγο. Να πούμε και λίγο στα σοβαρά ότι όταν θα κάνετε προπόνηση, μην έρχεστε κάθε εβδομάδα και κάνετε τι κάνουμε εμείς σήμερα. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι υπερβολικό. Είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι δουλεύει. Απλώς θέλει πάρα πολύ καλή ξεκούραση και δεν πρέπει να υπερβαίνει τις 1 με 2 εβδομάδες. Πάμε λοιπόν τώρα για ένα τελειωτικό pump. Θα κάνουμε superset τώρα. Θα κάνουμε κάτι extreme όπως κάναμε και πριν. Θα κάνουμε reset superset. Δηλαδή, ξεκινάμε Arnold 21, 7,5 κίνηση από κάτω μέχρι τη μέση, 7,5 κίνηση από τη μέση μέχρι πάνω και 7 ολόκληρη κίνηση. Συνδυάζοντάς το με απομόνωση κλειστή λαβή για να πιάσουμε και εξωτερικά του κεφάλου. Μόλις το κάνουμε αυτό, χτυπάμε τροχαλία, πάλι πίεση. Μια σκηνή πίεση. πάλι γαμώτο. Όχι με σκηνή, με ίσια μπάρα. Ωραία. Συνδυάζοντάς το με κλειστή λαβή. γαλλικές, όχι. Ώστε να βάλω πάλι μόνο τέτοιο τραπεζοειδής. Και για να το ξεφυλίσουμε τελείως, θα κάνουμε και κλειστά push-ups. Ωραίο. Μορφά, το κατεβάζουμε και πιο χαμηλά. Ωραία. Η διαφορά είναι ότι με το που μπει ο πρώτος, με το που τελειώσει, θα μπούμε καπάκι στη μέτρηση για να μην χαθεί το pump και μετά θα μπει ο επόμενος. Λοιπόν, είσαι έτοιμος? Σε 3, 2, 1, φύγαμε. Χτίζεις πολυκατοικία πάνω στο χέρι. Μικρή κίνηση. Ναι. Μέχρι ορθή γωνία. Ναι. Για να απομονώσουμε τρικέφαλο, να μπει ο θωρακικός. Και πάμε για μέτρηση. Πάμε μέτρηση. Ναι, για το YouTube, έλα. Λοιπόν, έλα, μέτρηση. Μέτρηση, δεν μπορώ να σφίξω. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εγνέρε. 41, 42, 43, 44. 44. 44. Σφίξε, πάρ' το, κάτω. Λοιπόν. Λοιπόν, 41, 42, 43, 44. Εντάξει, το πήραμε. Πήρες 2 εκατοστά στο κάθε χέρι. Καλό είναι. Τόσο. Μακάρι να έμενε κιόλας αυτό. Μην τους το πεις, δεν πρέπει να το ξέρει. Το pump μένει μόνο Στην καρδιά. στην καρδιά και στο μυαλό. Στο μυαλό.
Εντάξει, είμαστε και οι τρεις σε squat, έτσι. Cameraman, bodybuilder, strongman. Για τον Χάφτορ. Παραιτήθηκε ο Κωστής. Παραιτήθηκε. Τι άλλο να κάνει αυτός. Τα έχει κάνει όλα. Πάμε, το έχουμε. Πάμε, με ζούρα. Άσε και λίγο λάσκα έτσι. Δεν θα το δει κανείς. Έλα, 40 μισό. Όχι, 41. Έλα. 41, Πιάσ' το, σε καλό σημείο. Σε 41 γι' αυτό. Τι είναι αυτό, επιστημονική απόδειξη ότι το pump workout φτιάχνει και τα imbalances, έτσι. Σε μια έρευνα του University of Harvard, το είχαν βγάλει μέσα σε 2.000 αθλητές του μπιλιάρδου, κάνανε ότι το pump βελτιώνει τα imbalances, προπόνηση υπερτροφίας. Ισχύει αυτό. Τώρα στρατήξεις, πάμε. Πάμε να κάνουμε, θα μου δείξει να κάνουμε poses. Θα μου μάθει frontable bicep και side chest. Λοιπόν, frontable bicep. Ανοίγω φτερά, πατάω δικεφάλους και τα πόδια μου είναι ελαφρώς λυγισμένα, σαν να πάνε να κάνουν μια απαγωγή. Και πώς ανοίγω τα φτερά. Τα φτερά πώς θα ανοίγεις. Εδώ. Τα χέρια προς τα πίσω. Και σαν να πας εδώ. Και τα σφίγγεις, σφίξ' λίγο. Λοιπόν, γιατί κλείνεσαι εδώ. Λοιπόν, κοίτα, χαλαρός. Πώς είναι αυτό. Εκεί, πολύ καλύτερα. Και τώρα σηκώνεις λίγο. Εκεί. Και άμα θες παίζεις και με ύφος. Εδώ, κοιτάς. Το πιο δύσκολο απ' όλα για να έχεις ένα ωραίο αποτέλεσμα είναι το στομάχι. Δηλαδή, να κάνεις vacuums, ούτως ώστε να μπορείς να ελέγχεις τον εγκάρσιο κοιλιακό σου, ούτως ώστε η κοιλιακή σου να είναι συνέχεια προς τα μέσα. Και πώς κάνεις αυτό το vacuum. Το vacuum είναι εδώ. Φυσάς. Και υπάρχει και η πόζα. Και πρέπει μετά σου όταν αλλάξει πώς να μείνεις έτσι. Να μην γίνει αυτό. Οπότε αυτό είναι το δύσκολο στο όλο ποζάρισμα. Αυτό ήταν το βίντεο μας, παιδιά, για σήμερα. Κάναμε πότι πίλτι και νομίζω ότι πέτυχε το πείραμα. Ξέρεις τι θα κάνεις την επόμενη φορά, Θα προσπαθήσω. Ωραία. Προπόνηση strongman. Λοιπόν, να πούμε ότι αύριο πας διακοπές. Αύριο πάω διακοπές. Οπότε θέλω μια επίοικια μετά. Αυτό, μια επικία. Γιατί τα προπόνηση νομίζω δεν θα κάνω αυτές τις 10 μέρες. Μπορεί να κάνω λίγο κολύμπι. Λίγο ρακέτα. Λίγο ρακέτα, ναι. Και με το που γυρίσεις, προπονησούλα strongman. Ναι. Ωραία. Πάμε. Αχ, το πόδεσαι. Και εμένα λίγο. Εύχομαι να την πάρω. Αυτό ακούς και περίεργα.